Σε σχέση με πέρσι και πιο συγκεκριμένα με τα προηγούμενα χρόνια, πολύ μεγάλος περιορισμός, γιατί δεν υπάρχει άλλη λύση, και από όλες τις απόψεις, από θέμα διακοπών, από θέμα εξόδων. Ανάλογα, πολλοί άνθρωποι έχουν τα πράγματα από το χωριό που κατάγονται και παίρνουν πάλι τα ίδια πράγματα γιατί τα παίρνουν από τους γονείς, το αρνί, το ένα το άλλο. Δεν νομίζω ότι μπορεί στα δώρα να κάνουν περικοπή, δεν νομίζω στο φαγητό. Άλλο. 4,99 κύριε, για πάμε! Για πάμε! Χωρίς φως, για ζωντανά, χωρίς φως, πάμε! Με τι να ανταποκριθεί ο καταναλωτής από τη στιγμή την οποία κόψανε τα πάντα. Δώρα, μισθούς, άδειες, άνεργοι. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε ότι θα είναι η πιο φτωχή γιορτή της χριστιανοσύνης εφέτος το Πάσχα. Περισσότερες πατάτες και παρά κρέας. Έχουμε περιορίσει από καιρό πολύ. Μην σας πω επί το ίμιση. Τα πάντα επί το ίμιση. Και τώρα αν με δείτε, μισό αρνί θα πάρω για όλη την οικογένεια συν την κόρη που έχω παντρεμένη. Δηλαδή πάμε για 5-6 άτομα το μισό αρνί αυτό. Καραμελίστα είναι λουκούμια, καραμέλες και η καραμέλια τα έχω εγώ εδώ. Καλό. Και 9 ευρώ τα ρέστα σας. Και αυτό είναι γύρι. Αυτό τι είναι εδώ παιδιά, αυτό. Αυτό είναι αράπικο με σουσάμι. Αράπικο, μέλι, σουσάμι. Έχουμε κάνει μια προσπάθεια με τις τιμές, έχουμε ρίξει τιμές, έχουν αγγίξει και το 30% οι τιμές μας, τις οποίες έχουμε κατεβάσει σε σημαντικούς κωδικούς δικούς μας, διότι κατανοούμε το πρόβλημα το οποίο έχουν οι άνθρωποι, αλλά αυτό μας έχει κρατήσει πολύ ψηλά σε κόσμο.